Γεια σε όλους. Σήμερα, εξετάζουμε 5 από τους πιο κρίσιμους λόγους για να κόψετε το κάπνισμα. Το κάπνισμα δεν είναι απλώς μια κακή συνήθεια, είναι σοβαρή απειλή για την υγεία, την εμφάνιση, τα οικονομικά και την ευημερία των γύρω σας. Κάνετε εγγραφή, καθώς θα εξερευνήσουμε γιατί ήρθε η ώρα να σταματήσετε αυτή την κακή συνήθεια. Ας ξεκινήσουμε με τον πιο επιτακτικό λόγο, την υγεία σας. Το κάπνισμα σας εκθέτει σε περισσότερες από 7.000 επιβλαβείς χημικές ουσίες και είναι σοκαριστικό ότι περίπου 70 από αυτές τις χημικές ουσίες είναι γνωστό ότι προκαλούν καρκίνο. Ανάμεσά τους, 3 ένοχοι ξεχωρίζουν. Πίσα, μονοξίδιο του άνθρακα και νικοτίνη. Η πίσα είναι η σκοτεινή, κολώδης ουσία που σχηματίζεται στους πνεύμονές σας όταν καπνίζετε. Είναι ένα τοξικό κοκτέιλ χημικών ουσιών. Οι περισσότερες από αυτές έχουν τη δυνατότητα να προκαλέσουν καρκίνο. Φανταστείτε αυτό το επιβλαβές μείγμα να κολλάει στους ευαίσθητους ιστούς των πνευμόνων σας με κάθε ρουφιξιά. Το μονοξίδιο του άνθρακα, το άχρωμο, άοσμο αέριο, είναι μια άλλη σιωπηλή απειλή. Όταν εισπνέετε καπνό, το μονοξίδιο του άνθρακα συνδέεται με τα ερυθρά αιμοσφαίρια σας, στερώντας τους την ικανότητα να μεταφέρουν αποτελεσματικά οξυγόνο. Λιγότερο οξυγόνο φτάνει στους ιστούς του σώματός σας, αφήνοντάς σας να αισθάνεστε κουρασμένοι και επηρεάζοντας τη συνολική υγεία σας. Και μετά υπάρχει η νικοτίνη, η εξαιρετικά εθιστική χημική ουσία που σας κρατά κολλημένους. Όταν καπνίζετε, η νικοτίνη εισέρχεται γρήγορα στην κυκλοφορία του αίματός σας και ταξιδεύει σε κάθε γωνιά του σώματός σας, συμπεριλαμβανομένου του εγκεφάλου σας. Ενεργοποιεί τους υποδοχείς στο κέντρο ανταμοιβής του εγκεφάλου σας, παράγοντας ευχάριστα συναισθήματα. Ωστόσο, με την πάροδο του χρόνου, ο εγκέφαλός σας ποθεί περισσότερη νικοτίνη για να διατηρήσει αυτές τις ευχάριστες αισθήσεις. Όταν το σώμα σας τελικά μεταβολίζει την νικοτίνη, εμφανίζονται συμπτώματα στέρησης, με αποτέλεσμα να είστε ευερέθιστοι, ανήσυχοι και να λαχταράτε και άλλο τσιγάρο. Το κάπνισμα επηρεάζει την εμφάνισή σας. Πέρα από τις εσωτερικές βλάβες, επηρεάζει και τα εξωτερικά χαρακτηριστικά σας. Οι πιο εμφανείς επιπτώσεις είναι οι ρητίδες. Το κάπνισμα επιταχύνει τη γύρανση του δέρματος, οδηγώντας σε πρόωρες ρητίδες, ιδιαίτερα γύρω από το στόμα και τα μάτια. Με την πάροδο του χρόνου, το δέρμα σας χάνει τη φυσική του ελαστικότητα και την νεανική του λάμψη. Επιπλέον, το κάπνισμα αφήνει ένα σημάδι στα δόντια σας, λερώνοντάς τα με μια επίμονη κυτρινοπή απόχρωση. Πολλοί από σας έχετε βρεθεί να καλύπτετε το στόμα σας όταν χαμογελάτε, επειδή μπορεί να ντρέπεστε από τον αποχρωματισμό. Τα νύχια σας επίσης πέφτουν θύματα της επίθεσης της νικοτίνης. Μπορούν να κυτρινήσουν και να γίνουν εύθραυστα, μακριά από την υγιή εμφάνιση που επιθυμείτε. Ίσως το πιο άβολο είναι ότι το κάπνισμα σας χαρίζει χρόνια κακή αναπνοή. Δεν είναι ενοχλητικό μόνο για εσάς, αλλά και για τους γύρω σας. Η φρέσκια αναπνοή γίνεται μια μακρινή ανάμνηση που αντικαθίσταται από μια επίμονη, ανεπιθύμητη μυρωδιά. Όλοι ξέρουμε πόσο έντονη είναι η μυρωδιά του τσιγάρου. Το κάπνισμα αφήνει μια παρατεταμένη, δυσάρεστη μυρωδιά που σε ακολουθεί σαν σκία. Προσκολάται στα ρούχα σου, στα μαλλιά σου, στο αυτοκίνητό σου και στο σπίτι σου. Δεν είναι απλώς απαράδεκτο, είναι ένα άρωμα που μπορεί να είναι εντελώς αποθητικό για τους άλλους. Αυτή η μυρωδιά δεν κρύβεται εύκολα με αρώματα ή αποσμητικά χώρου. Είναι επίμονη και ανακοινώνει τη συνήθεια σας σε όλους όσους συναντάτε. Σίγουρα έχετε βρεθεί να προσπαθείτε απεγνωσμένα να κρύψετε τη μυρωδιά, ή ακόμη χειρότερα, να είχατε κάποιον κοντά σας που αποτραβήχτηκε ενοχλημένος όταν έσκυψε για μια συζήτηση. Καταλαβαίνετε λοιπόν το κοινωνικό τίμημα που χρειάζεται να πληρώσετε. Τέταρτος και εξίσου σημαντικός λόγος είναι ο αντίκτυπος στους άλλους. Το κάπνισμα δεν είναι μια μοναχική πράξη, επηρεάζει την υγεία των γύρω σας, ιδιαίτερα μέσω του παθητικού καπνίσματος. Όταν κάποιος κοντά σας εισπνέει παθητικά, η υγεία του τίθεται σε κίνδυνο. Αυξάνει τον κίνδυνο ασθενειών όπως ο καρκίνος του πνεύμονα, οι καρδιακές παθήσεις και το εγκεφαλικό, όπως συμβαίνει και με τους ίδιους τους καπνιστές. Το παθητικό κάπνισμα δεν είναι κάτι που πρέπει να το παίρνουμε ελαφρά. Στην πραγματικότητα, προκαλεί πάνω από 40.000 θανάτους στις Ηνωμένες Πολιτείες κάθε χρόνο. Τα παιδιά που εκτίθενται στο παθητικό κάπνισμα είναι πιο πιθανό να υποφέρουν από λοιμώξεις στα αυτιά, αναπνευστικές ασθένειες όπως το άσθμα και η βρονχίτιδα, ακόμη και το σύνδρομο ευνηδίου βρεφικού θανάτου. Η προσπάθεια να μετριαστεί αυτός ο κίνδυνος απομακρύνοντας τον καπνό ή χρησιμοποιώντας καθαριστικά για τον αέρα, συχνά αποτυγχάνει. Ο κίνδυνος παραμένει, καθιστώντας ζωτικής σημασίας να λάβετε υπόψη όχι μόνο την υγεία σας, αλλά και την υγεία αυτών που σας ενδιαφέρουν. Και τέλος, έχουμε την οικονομική επιβάρυνση. Το κάπνισμα δεν είναι μόνο επιβλαβές για την υγεία σας, αλλά εξαντλεί και τα οικονομικά σας. Τα τσιγάρα έχουν σημαντικό κόστος και η συνήθεια αυξάνεται γρήγορα. Στην Ευρώπη, η μέση τιμή ανά πακέτο το 2022 ήταν περίπου 8 ευρώ. Εάν καπνίζετε ένα πακέτο την ημέρα, αυτό είναι ένα εκπληκτικό ποσό που ανέρχεται κοντά στις 3.000 ευρώ ετησίως. Τώρα, αν μένετε στη Νέα Υόρκη,
Όπου οι τιμές των τσιγάρων εκτινάσσονται στα ύψη, αυτή η ίδια συνήθεια ενός πακέτου την ημέρα θα σας κοστίσει το τεράστιο ποσό των 4.380 ευρώ ετησίως. Φανταστείτε τι θα μπορούσατε να κάνετε με αυτά τα χρήματα αν δεν τα ξοδεύατε σε τσιγάρα. Τα οικονομικά ωφέλη από τη διακοπή του καπνίσματος είναι αναμφισβήτητα. Δεν πρόκειται μόνο για την προστασία της υγείας σας, αλλά έχει να κάνει με τη διασφάλιση του οικονομικού σας μέλλοντος. Για να το ολοκληρώσουμε, η διακοπή του καπνίσματος είναι ένα ταξίδι μεταμόρφωσης. Η υγεία, η εμφάνιση και η οικονομική σας σταθερότητα θα βελτιωθούν. Τα πλεονεκτήματα είναι ξεκάθαρα. Θυμηθείτε, ποτέ δεν είναι αργά για να το κόψετε και όσο πιο γρήγορα το κάνετε, τόσο μεγαλύτερες είναι οι ανταμοιβές. Λοιπόν, γιατί να περιμένετε? Κάντε αυτό το κρίσιμο βήμα σήμερα, για μια πιο υγιή ζωή, χωρίς τσιγάρα. Πατήστε like αν σας άρεσε το βίντεο και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, ώστε να βλέπετε πρώτοι κάθε καινούριο βίντεο που ανεβαίνει. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Γεια χαρά!